Και σας ρωτούν σε εκείνα τη διασυνέντευξη, μόνο οι μουσουλμάνοι μπορούν να χαρακτηρίζονται Τούρκοι? Μήπως μπορεί και αυτή η μειονότητα των Μακεδόνων? Λέει η ερώτηση. Απάντηση δική σας. Απάντηση. Όποιος αισθάνεται ότι είναι αυτής της καταγωγής η Ελλάδα δεν έχει να το φοβηθεί. Άρα λοιπόν ενθαρρύνουμε και τους μεν και τους δε. Και όταν προχθές ήρθε αυτή η ανεξάρτητη ερευνήτρια, τι είπε? Αυτά που είπατε στη συνέντευξή σας εσείς, είπε ότι υπάρχουν στην Ελλάδα καταπιεζόμενες μειονότητες. Αντιλαμβάνεστε τι φορτίο μας φορτώνετε? Και όλα αυτά είναι συνεντεύσεις δικές σας. Είναι συνεντεύσεις δικές σας στο Φλας 961 στις 29 Ιουλίου, ακριβώς πριν 10 χρόνια. Δυστυχώς για σας, κύριε Παπανδρέου, αυτές τις ακρότητες εμείς τις έχουμε στο αρχείο. Αυτές λοιπόν είναι ακρότητες. Και δεν είναι ακρότητες αυτά τα οποία προσπαθείτε να μας προσάψετε. Δεν είχα καμία όρεξη και θα έμπαινα σε αυτή τη διαδικασία, γιατί στο στόχος της εξωτερικής πολιτικής, όσο και να είσαστε από εκείνους οι οποίοι ευθύνεστε για την κατάσταση που στην χώρα, έπρεπε να είναι η κυβέρνηση και με αυτήν θα ασχοληθώ στη συνέχεια. Αλλά ορισμένα πράγματα καταλαβαίνω. Ο γέλοτας είναι η απορία των αποκαλύψεων. Μπορείτε να γελάτε με την κατάδια των θέσεων που ανέπτυξε ο πρόεδρός σας. Έχω λοιπόν μια σειρά πραγμάτων για να δείξω πώς ακριβώς ασκείται η εξωτερική πολιτική από κάποιους. Έρχεστε με δηλώσεις σας, κύριε Παπανδρέου. Σας ενοχλεί, Σας ενοχλεί, Εάν σε ενοχλεί, εδώ είναι το κηλικείο. Θα τα ακούσετε. Θα ακούσετε την πραγματικότητα, θα ακούσετε την αλήθεια, θα ακούσετε αυτά τα οποία προσπαθείτε να αποκρύψετε. Παρακαλώ, κύριοι συνάδελφοι. Ελευθεροτυπία 7 Ιουνίου 2002. Ο κύριος Παπανδρέου αποδέχεται το αίτημα της Τουρκίας να αλλάξει η συνθήκη του Μοντρέ στην ονομασία των στενών σε ονομασία τουρκικά στενά. Αρχίζει λοιπόν η αλλίωση των συνθήκων και μετά από αυτό έρχεται ο κύριος Τόμας Χάμαρμπεργκ, έχω την ελευθεροτυπία την προθεσινή, και λέει: η συνθήκη της Λοζάνης είναι πλέον ξεπερασμένη. Όταν εμείς μόνοι μας, με δηλώσεις μας, με συνεντεύσεις μας, καταργούμε τις πρόνοιες της συνθήκης της Λοζάνης, έρχονται λοιπόν οι ξένοι και μας λένε να καταργηθεί η συνθήκη της Λοζάνης. Κάποιοι εδώ μέσα λοιπόν ανοίγουν το δρόμο. Και ανοίγουν το δρόμο γιατί αποκαλύπτουν ορισμένα πράγματα. Όταν στις 3 Μαΐου του 2000 ο αξιότιμος ενδυνάμει πρωθυπουργός ήταν προσκεκλημένος στην Αμερικάνικη Εβραϊκή Επιτροπή, ο κύριος Χάρης, ο ανώτατος άρχον της Επιτροπής αυτής, λέει στην προσφώνησή του: δεν υπάρχει καλύτερος φίλος στην Ελλάδα της εβραϊκής κοινότητας, καλά κάνει, του Ισραήλ, καλά κάνει, και των Ηνωμένων Πολιτειών από τον κύριο Παπανδρέου. Να γιατί λοιπόν γίνονται όλα αυτά τα πράγματα. Γιατί ο αγαπημένος φίλος των Ηνωμένων Πολιτειών δεν θέλει να χαλάσει πουθενά το χατήρι του φίλου του, του Αμερικάνου. Αυτή είναι η ιστορία. Έχετε έναν ανταγωνισμό, ποιος είναι πιο φίλος των Αμερικάνων. Εσείς, η κυρία Μπακογιάννη, στήθος με στήθος τρέχετε. Στήθος με στήθος τρέχετε να δείξει των Αμερικάνων ότι ένας από τους δυο σας είναι ο εκλεκτός που αύριο το πρωί θα γίνει χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και έρχομαι τώρα στην ουσία της εξωτερικής πολιτικής. Κύριε Πρωθυπουργέ, σε 2 εβδομάδες ο Αμερικανός πρόεδρος, κύριος Ομπάμα, έρχεται στην Τουρκία. Είναι η πρώτη φορά που ο Αμερικανός πρόεδρος επιχειρεί ένα τέτοιο ταξίδι στην περιοχή μας και πηγαίνει μόνο στη μία πλευρά. Να θυμίσω το 1959, επί Κωνσταντίνου Καραμανλή, ο Eisenhower ήρθε και εδώ και πήγε και στην Τουρκία. Να θυμίσω το 1991, ο πατέρας Μπούς
ήρθε εδώ, πήγε στην Τουρκία. Να σας θυμίσω τον Κλίντον ότι ήρθε εδώ και πήγε στην Τουρκία. Μόνο ο Ομπάμα πηγαίνει μόνο στην Τουρκία. Αυτό λοιπόν δεν μπορεί να είναι επίτευγμα. Δεν μπορεί να είναι επίτευγμα. Είναι απότοκος, είναι απόρρια της εξωτερικής πολιτικής των λιμναζόντων θεμάτων. Και γιατί έχουμε μια εξωτερική πολιτική λιμναζόντων υδάτων? Γιατί ακριβώς η κυρία Μπακογιάννη θέλει να χρησιμοποιήσει ως βατήρια το Υπουργείο Εξωτερικών και δεν θέλει τριβές και δυσκολίες που θα την έφεραν σε δύσκολη θέση. Έτσι λοιπόν σήμερα η κυβέρνησή σας, κύριε Καραμανλή, είναι όμηρος των σχεδιασμών της κυρίας Μπακογιάννης, που θυσιάζει την εξωτερική πολιτική, την ενεργή εξωτερική πολιτική για την ιδιοτέλειά της. Και θα ήθελα να σας παρακαλέσω ανάμεσα σε μια σειρά πραγμάτων, κύριε Πρωθυπουργέ, θα ήθελα να μου πείτε, εσείς γνωρίζετε πού πάνε τα μυστικά κονδύλια? Τα μυστικά κονδύλια τα οποία υπερδιπλασιάστηκαν. Εμείς οι πολιτικοί αρχηγοί δεν γνωρίζουμε, που κανονικά θεσμικά, κύριε Πρωθυπουργέ, θα έπρεπε να έχουμε μια ενημέρωση κάθε χρόνο, τουλάχιστον οι 4 πολιτικοί αρχηγοί, πού πάνε τα μυστικά κονδύλια της χώρας. Διαρροή από τους πολιτικούς αρχηγούς, φοβάστε? Τι είναι εκείνο? Εσείς ο ίδιος, ο Πρωθυπουργός χώρας, γνωρίζετε πού πάνε τα μυστικά κονδύλια? Σε τι ποσό αυτά τα κονδύλια, τα οποία είναι εργαλεία δουλειάς για την εξωτερική πολιτική, χρησιμοποιούνται για την εξωτερική πολιτική και δεν χρησιμοποιούνται για τη φιλοτέχνηση του πορτρέτου της κυρίας Υπουργού? Θέλω μια ευθεία απάντηση. Ναι, κύριε, ξέρω. Αλλά να ξέρετε, γιατί πολύ φοβούμαι, κύριε Πρωθυπουργέ, ότι η ενημέρωσή σας, τουλάχιστον αυτό που βγαίνει δημόσια, είναι μόνο ο μονόδρομος ενημέρωσης που έχετε από την κυρία Μπακογιάννη. Δεν είδαμε μια συνάντηση με υπηρεσιακούς παράγοντες του Υπουργείου Εξωτερικών εδώ και 1,5 χρόνο. Είναι μια ιδιόμορφη εξωτερική πολιτική. Πήγε η κυρία Υπουργός στη Νέα Υόρκη προχθές. Η επιτυχία του ταξιδιού ελέγχεται. Πρώτα-πρώτα ήταν εθρίαβος που για 10 λεπτά την είδε η κυρία Χίλαρη, όπου εγώ την είδα τουλάχιστον 4 φορές να κοιτάζει το ρολόι της πώς θες να φύγεις από κάποιο ραντεβού. Η κυρία Χίλαρη εξαργύρωσε ένα ξεπέταγμα της κυρίας Μπακογιάννη σε ένα διάδρομο για μία δήλωση με το ρολόι στο χέρι, με μία επίσκεψη στην Άγκυρα, όπου είδε τον πρόεδρο Δημοκρατίας, τον κύριο Γκιούλ, τον πρωθυπουργό, τον κύριο Ερντογάν, τον κύριο Μπαμπατζάν και 3 υφυπουργούς. Από τη μία πλευρά λοιπόν πάει και βλέπει όλη την ηγεσία της Τουρκίας και σε εμάς περιορίζεται σε αυτό το ξεπέταγμα των 10 λεπτών. Αυτό είναι επιτυχία της εξωτερικής μας πολιτικής. Βλέπει η κυρία Μπακογιάννη τον κύριο Νίμιτς. Ήταν θεσμική υποχρεωσή της να το κάνει. Πείτε μου, κύριε Πρωθυπουργέ, ποιος από τους 299 μέσα στην αίθουσα, αν ήταν υπουργός εξωτερικών, θα έβλεπε τον Νίμιτς χωρίς την παρουσία του κυρίου Βασιλάκη? Πήρε η κυρία Μπακογιάννη το στενό της εργάτη και τον ιό της και συνάντησε τον κύριο Νίμιτς. Και δεν πήρε τον κύριο Βασιλάκη. Έπρεπε να είναι μαζί ο διαπραγματευτής, ο άνθρωπος που ξέρει τις λεπτομέρειες για μια κουβέντα, για να προσθέσει κάτι. Είναι εξωτερική πολιτική? Την εγκρίνεται αυτή την εξωτερική πολιτική, κύριε Πρωθυπουργέ? Και γιατί πρέπει η Ελλάδα να πληρώσει αυτή τη φιλοτέχνηση αυτού του πορτρέτου που σας είπα προηγουμένως? Για ποιο λόγο? Τι κινείται? Έχουμε στο Αιγαίο την άσκηση γεμών. Ακόμα και η ονομασία έχει τη σημειολογία της. Και εκτός από την Τουρκία και τους 2 συνήθεις υπόπτους, Αμερική και Αγγλία, έχουν προσθεθεί η Ολλανδία και το Βέλγιο. Το Βέλγιο, το οποίο δεν έχει κυβέρνηση. Δεν έχει κυβέρνηση το Βέλγιο. Και αυτό καταδεικνύει ποιος έστειλε το Βέλγιο εδώ. Ο φίλος σας, ο Αμερικανός. Και σας λέει λοιπόν ότι κάποια στιγμή ένα πολεμικό πλοίο του Βελγίου ή της Ολλανδίας μπαίνει σε αμφισβητήσιμη περιοχή. Τι θα κάνετε? Θα στείλετε το περιπολικό του λιμενικού να το βγάλει έξω? Πώς επιτρέπετε να δημιουργούνται
αυτά τα τελεσμένα γεγονότα.